Που να φοβήθηκα. Ναι. Ξέρω εγώ, φοβήθηκα. Τα συστηματικά μπλόκα με τους ανθρώπους με τη μάσκα. Οργίαζαν στη Χθιότητα, οργίαζαν στην Ευρυτανία, οργίαζαν στη Θεσσαλία. Πάντα με ζητούσαν δήλωση. Σου κάνανε φάλαγγα, δεν πήραν αυτά που θέλανε. Στις 6 του Μάη πήραν τις πρώτες γυναίκες. Πάτησα πάνω σε αίμα, δεν θα το πιστέψετε. Και τα παπούτσια μου άσπρα, κατάλαβα ότι πατάω πάνω σε αίμα. Όταν άκουγα το όνομά μου και ήξερα ότι πήγαινα για ανάκριση, παρακαλούσα να πηγαίνω για εκτέλεση. Δεν μπορώ άλλο σου, δεν αντέχω. Άκουσα την ομοβροντία, άκουσα τους λυγμούς των ανθρώπων και μετά τις χαριστικές βολές που τις μέτρησα, μία-μία.